Καλησπέρα και από μένα. Είναι χαρά για μένα σήμερα να βρίσκομαι εδώ και μεγάλη μου τιμή με καταγωγή από τη Λάρισα και τη Μακεδονία. Θεωρώ ότι η Θεσσαλονίκη είναι ένα κομμάτι ουσιαστικά πολύ κρίσιμο εθνικά, γιατί και σαν πρώην αξιωματικός βλέπετε ότι η μεταμάταρξη στην αποστρατεία. Θεωρώ ότι πρέπει να αφήσουμε εν μέρει την Αθήνα και να κινηθούμε και λίγο προς τα εδώ, συνεισφέροντας τουλάχιστον στην ανάπτυξη κυβερνοάμυνας για το τοπικό οικοσύστημα. Πολύ γρήγορα να πω για την εταιρεία. Η εταιρεία παρέχει dual use χρήσεις, όπως λέμε και στο defense. Σημαίνει ότι αναπτύσσει λογισμικό και υπηρεσίες που χρησιμοποιούνται στο ευρωπαϊκό cyber defense και παράλληλα έχει και πελάτες στο ιδιωτικό τομέα. Αυτό σημαίνει ότι ό,τι θα πούμε σήμερα εδώ δεν προέρχεται αμιγώς από private sector, ούτε έχει εφαρμοστεί σε μικρά, small ή μεγαλύτερα enterprises, αλλά έρχεται από το core defense. Κάποια consulting services που δεν θέλω να επικεντρωθούμε εκεί πέρα σήμερα, αναφέρθηκαν ήδη πολλά. Αυτό που προτείνουμε εμείς στον οργανισμό και αυτό που νομίζω διαφοροποιεί την εταιρεία και τις λύσεις που δίνει σε σχέση με κάποιους άλλους vendors είναι ότι διαπιστώσαμε και οι ίδιοι από εθνικής εμβέλειας κέντρα αντιμετώπισης κυβερνοπεριστατικών κτλ. Ότι ναι, μεν γίνονται deploy, ας το πούμε έτσι, λύσεις κυβερνοασφάλειας, firewalls, antivirus, XDRs, MDRs. Λείπει όμως κάτι, λείπει η ολιστική εικόνα. Είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις το data exfiltration, την απώλεια δεδομένων, όταν ουσιαστικά δεν παρακολουθείς τα πάντα ενιαία και μέσα από μια από κοινά dashboards. Άρα αυτό λοιπόν σχεδιάζουμε, αυτό προτείνουμε εμείς, αυτό πουλάμε, αυτό αναπτύξαμε μεταξύ Βελγίου, Ελλάδας και Αμερικής. Αυτό αναπτύξαμε σαν πλατφόρμα, η οποία αυτή τη στιγμή μετρά κάποιες χιλιάδες χρήστες και ανταγωνίζεται ήδη εταιρείες που είναι established 20 χρόνια και πάνω στον χώρο. Θέλω να αναφέρω εδώ ένα πολύ μικρό use case για να επιβεβαιώσω αυτά που λέω, το ότι δεν φτάνει μόνο να σχεδιάζεις, δεν φτάνει μόνο να υλοποιείς, δεν φτάνει μόνο να κάνεις innovate. Χρειάζεται να μετράς συνεχώς και κάποια μεγέθη. Εδώ λοιπόν παίρνουμε σαν παράδειγμα έναν οργανισμό ο οποίος είναι ιδιωτικού φορέα, αλλά ακολουθεί τα στρατιωτικά πρότυπα, μη επιτρέποντας ίντερνετ κτλ. Στις υποδομές του. Είδαμε, θα επικεντρωθώ δεξιά, αν κοιτάξετε στην οθόνη, είδαμε ότι το 30 days που βάζω, 30 ημέρες, είναι πολύ κοντά στην πραγματικότητα. Ήταν στην ουσία 90 ημέρες, ήταν 3 μήνες. 3 μήνες επί συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα, οι hackers είχαν χτυπήσει τον οργανισμό, βγάζανε με ένα ping, με ένα πολύ μικρό ποσοστό, κάποια κρίσιμα δεδομένα του οργανισμού, τα περνάγανε σε έναν σερβερ ο οποίος δεν είχε κάποιο flag. Δεν ήταν blacklisted, δεν ήταν malicious, δεν ήταν τίποτα. Το καταλάβω μέσα στις 30 λεπτά. Και πώς το καταλάβαμε θα το εξηγήσω στην πορεία. Πολύ γρήγορα θα περάσω τεχνικά κομμάτια. Εδώ αναφέρουμε τη λύση τη δικιά μας. Αντίστοιχα μπορεί κάποιος να πει ότι χρησιμοποιεί λύση ενός άλλου οργανισμού, αλλά παρακαλώ κρατήστε τη φιλοσοφία. Unified monitoring. Δεν αρκεί μόνο να χρησιμοποιήσω φερειπίν Next Generation Firewalls, γιατί ουσιαστικά γίνομαι αδύναμος, γιατί αν αυτός ο vendor, αυτό το firewall βγάλει κάποια τροτότητα που δεν την παρακολουθώ συγκεντρωτικά, είμαι εκτεθειμένος ούτως ή άλλως σε κυβερνοεπίθεση. Εδώ λοιπόν συλλέγουμε πληροφορία από Windows, από Linux endpoints, από οτιδήποτε μπορεί να παράγει, από switches, firewalls κτλ. Παρακολουθούμε συνεχώς το compliance, αναφέρθηκε πριν αν είναι ESD2, αναφέρθηκε GDPR, αναφέρθηκαν πολλά πράγματα. Με το που κάνουμε deploy τη λύση, τη δική μας ή κάποια άλλη λύση, θα πρέπει να παρακολουθήσουμε τροτότητες που έχει ο οργανισμός. Πήγαμε ένα βήμα παραπάνω. Αυτό για κάποιους που γνωρίζουν θα το θεωρήσουν SCM. Πήγαμε ένα βήμα παραπάνω. Ενσωματώσαμε το risk assessment μέσα στο ίδιο database που παρακολουθούμε συνεχώς live τα δεδομένα του οργανισμού. Τα πιο πολλά SOC αυτή τη στιγμή, Security Operational Center, αν τους πεις ποιο είναι το επίπεδο κρισιμότητας σήμερα βάσει ISO 27001 ή κάποιο άλλο στάδιο που χρησιμοποιεί, δεν μπορεί να σας εξηγήσει. Και δεν μπορεί γιατί συνήθως είναι αυτά σε Excel, πρέπει να ανατρέξουν πίσω κτλ. Εμείς λοιπόν περάσαμε όλη την πληροφορία μέσα στο ίδιο dataset, το οποίο χρησιμοποιείται για την ανάλυση των δεδομένων. Network Security, παρακολουθούμε απειλές ρεαλιστικά. Infrastructure Monitoring, παλιά υπήρχαν τα NOC, χωριστά από τα SOC, πλέον δεν υπάρχουν αυτά. Πρέπει μέσα από συγκεκριμένες κονσόλες, όχι μέσα από 6, 7, 8, 9, 10 διαφορετικές οθόνες, να μπορεί να δουν οι άνθρωποι, να μπορούν να δουν οι αναλυτές τι γίνεται σήμερα στον οργανισμό. Επίσης, πρέπει να μιλήσουμε επιτέλους κοινή γλώσσα.
Υπάρχει το dev, η ανάπτυξη, υπάρχει το ops, το operation, υπάρχει το security. Σήμερα στο 95% των οργανισμών παγκόσμια μιλάνε διαφορετικές γλώσσες. Άλλη λύση το dev, άλλη λύση το ops, άλλη λύση το security. Πώς θα συντονιστούμε? Εμείς λοιπόν κάνουμε unify όλα αυτά μαζί σε ένα. Μπορεί να βάλεις rule-based alerts, να αποφασίσεις και να πεις ότι εγώ κάνω defined alerts. Μπορείς να βάλεις και τον anomaly detector. Δείχνω κάποια ενδεικτικά. Πηγαίνουμε πολύ παραπάνω. Μέσα στο επόμενο διάστημα, ελπίζω πριν το τέλος του καλοκαιριού, θα κάνουμε launch ένα fully autonomous Gen AI agent, ο οποίος απλά θα πηγαίνει ο IT manager, θα ρωτάει Am I secured enough για να κάνω report ουσιαστικά στο management και θα του λέει with an accuracy of 90%, με μια ακρίβεια 90% ναι, είμαστε ασφαλείς σήμερα στον οργανισμό. Cyber Threat Intelligence, φυσικά ενσωματωμένο μέσα στο λογισμικό. Βλέπουμε σήμερα τι ισχύει για τον οργανισμό, ποιος μπήκε πού, πόσοι υπάλληλοι, πόσοι από τα senior στελέχη επισκέπτονται πιθανά malicious websites, οπότε έχουμε συνολικά την εικόνα του attack landscape. Ticketing δεν θα πω παραπάνω. Active response. Παραδοσιακά τα CM δεν μπορούσαν να επικοινωνήσουν και έκανε detect τελικά στο SOC ο αναλυτής έχω απειλή, έπρεπε να ψάξει να βρει ποιος θα κάνει mitigate την απειλή. Όχι, αυτό πρέπει να σταματήσει κάποια στιγμή. Εμείς περνάμε ήδη το kill chain που λέμε, το περνάμε ήδη μέσα στη λύση, με αποτέλεσμα αυτό πρέπει να γίνει tailor στον οργανισμό, αλλά out of the box, θα το πούμε λίγο αγγλικά, με συγχωρείτε κιόλας γι' αυτό, λειτουργεί σε ένα πολύ ικανοποιητικό βαθμό, έτσι ώστε να πιάσουμε και τα SMEs, μικρές επιχειρήσεις, μπορεί από το ίδιο interface να κάνει launch το mitigation. Αυτό θα είναι, μπορεί να κάνω isolate το endpoint σε περίπτωση που χτυπηθώ από ransomware, προτού περάσει όλη την υποδομή, από το να περάσω ένα νέο κανόνα στο firewall, το next generation, που για κάποιο λόγο δεν κατάλαβε το zero day attack. Θα προχωρήσω ένα βήμα παραπάνω και θα κάνω στα vulnerability που βρήκα, θα κάνω και patch μέσα από το ίδιο λογισμικό. Με αποτέλεσμα να μπορεί ο αναλυτής, έστω και αν είναι 3 η ώρα το πρωί και είναι μόνος του αυτός είτε μαζί με ακόμη έναν, να μπορεί να περάσει κάποια patches εφόσον το επιτρέπει η πολιτική του οργανισμού και να κλείσει ουσιαστικά τα vulnerabilities που έχει βρει στον οργανισμό, προκειμένου αυτά να μην γίνουν exploit. Οι hackers δεν κοιμούνται. Τελειώνοντας, να πω ότι υποστηρίζω αυτά που είπε η κυρία Τσιζούλα πριν. Ευχαριστούμε, Στέλλα. Είμαι και εγώ ένας από τους μέντορες στο Women for Cyber, αλλά στο Βέλγιο. Σύντομα θα υποστηρίξω και κάποια από τις κοπέλες εδώ στην Αθήνα. Θέλω να πω ότι. Στην Ελλάδα, συγγνώμη, ναι, είμαστε στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, θέλω να πω ότι είναι πολύ σημαντικό εδώ να δώσουμε έμφαση στο user awareness. Γι' αυτό λοιπόν στήσαμε και μια academy και μια πλατφόρμα. Θα κάνουμε την πρώτη δημόσια εκπαίδευση στην Αθήνα σε λίγες ημέρες με συντονισμό από Βρυξέλλες, όπου θα καλέσουμε Ευρωπαίους αξιωματούχους, στρατιωτικούς και μη, κυρίως κυβερνητικών οργανισμών, στο πρώτο training που θα το κάνουμε σε αυτό το επίπεδο. Αυτό που διαφοροποιεί το training set, θα έλεγα το δικό μας, είναι ότι δίνουμε δυνατότητα μέσα από την ίδια την πλατφόρμα live να χρησιμοποιεί κάποιος το set των εργαλείων μας. Άρα δεν κάνουμε απλώς simulation σε ένα κενό environment, αλλά δίνουμε, θέλω να πω κενό, αυτό που ισχύει μέχρι τώρα, ότι έχουν κάποια hacking εργαλεία, κάποια instant response εργαλεία, αλλά αυτά απαντάνε συγκεκριμένου τύπου επιθέσεις. Εδώ δεν θα γίνεται αυτό. Εδώ θα μπορεί ο καλός να χρησιμοποιήσει live το εργαλείο το οποίο δίνουμε εμείς, το οποίο κάνει το instant response και όλα αυτά που αναφέραμε πριν, χτυπώντας από τη μια πλευρά και βλέποντας πώς αντιμετωπίζει την επίθεση από την άλλη. Άρα θα είναι ένα full ρεαλιστικό environment, χωρίς να έχει καθόλου περιορισμό σε σχέση με το training. Άρα μπορούμε να εκπαιδεύσουμε ανθρώπους που μπαίνουν, κοπέλες ή αγόρια, που μπαίνουν τώρα στο industry, μέχρι και subject matter security experts που θέλουν να πάρουν το extra milestone. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι στη διάθεσή σας έξω για ερωτήσεις και καλό απόγευμα.